Ενώπιον του Επαρχιακού Δικαστηρίου Λεμεσού οδηγήθηκαν οι δύο ύποπτες ηλικίας 52 και 36 ετών που συνελήφθησαν μετά από καταγγελία διευθυντή υπεραγοράς στη Λεμεσό. Φέρονται να έστελναν δωρεάν εμπορεύματα σε συγγενικά και φιλικά τους πρόσωπα. Μετά από δειγματοληπτικό έλεγχο που έκανε στο σύστημα της εταιρείας, διαπιστώθηκε ότι γύρω στα 300 κουτιά τα οποία θα έπρεπε να σταλούν, με αποτέλεσμα να μην σταλούν ή τουλάχιστον να σταλούν χωρίς να χρεωθεί ή τουλάχιστον να εξασφαλίσει τα χρήματα που έπρεπε η εταιρεία. Και αυτό είχε διαπιστώθηκε ότι παρουσιάζει η εταιρεία έλλειμμα πέραν των 29.000 ευρώ. Όπως διαπιστώθηκε, τα εμπορεύματα αποστέλνονταν μέσω εταιρείας ταχυμεταφορών σε διάφορα πρόσωπα χωρίς να υποβληθούν, να περάσουν μέσα από το σύστημα της εταιρείας και βεβαίως χωρίς να γίνονται οι σχετικές πληρωμές. Ανακρινόμενες οι δύο προέβαλαν διάφορους ισχυρισμούς οι οποίοι και διερευνώνται. Το πρωί οδηγήθηκαν ενώπιον δικαστηρίου όπου και προφυλακίστηκαν για 6 μέρες.